Κύριε Ζένιο. Μπορούμε να κυβερνάμε τη χώρα μας με κυπριακές παροιμίες ή να κυβερνάμε τη χώρα μας με αξίες και με αρχές. Το να αγοράσουμε τον Πελάν ήταν η κατάληξη, διότι κυβερνάμε τη χώρα μας με κυπριακές παροιμίες. Ποιες αξίες, ποιες αρχές θα μας απέτρεπα από το να φτάσουμε μέχρι εδώ. Πράγματα τα οποία έχω πάει πάρα πολύ καιρό τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Διαφάνεια, να γνωρίζει ο πολίτης τι συμβαίνει. Θα επαναλάβω ότι όλα τα αρχεία της Διερευνητικής Επιτροπής και όλα τα αρχεία της Επιτροπής Θεσμών, όχι μόνο η έκθεση, να δοθούν στη δημοσιότητα και να γνωρίζει ο πολίτης τι λάθη και παραλήψεις έγιναν. Ανανέωση του πολιτικού συστήματος. Χρειαζόμαστε νέα πρόσωπα, νέες ιδέες, ένα διαφορετικό πολιτικό λόγο. Εξυγχρονισμός. Εξυγχρονισμός του πολιτικού μας συστήματος. Για να σχεδιάζουμε με επαγγελματισμό και να υλοποιούμε με μεθοδικότητα. Και βεβαίως απονομή δικαιοσύνης, η οποία θα είναι πάρα πολύ πιο εύκολη αν κάνουμε τα τρία προηγούμενα. Ο ρόλος μας τώρα των ευρωβουλευτών στην Ευρώπη. Η χώρα μας θα στείλει 6 ακροβολιστές και θα τοποθετηθούν σε διάφορες ομάδες και το θέμα είναι θα μπορούν να βρίσκουν στόχο. Τι εννοώ θα μπορούν να βρίσκουν στόχο? Να έχουν αξιόπιστη φωνή που να μπορεί να πείθει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχει εκεί μια ομάδα, είναι 760 ευρωβουλευτές, οι 6 δικοί μας θα μπορούν να ακούγονται. Θα μπορούν να ακούγονται πιστικά. Και να ακούγονται για να κάνουν τι? Πιστεύω ότι πρέπει να ακούγονται και να κάνουν κάτι που μέχρι στιγμής δεν το έχουμε επιδιώξει. Να φτιάξουν εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο συμμαχίες που να έχουν βάθος και να μας ευκολύνουν. Και τι είδους συμμαχίες είναι που εννοώ? Οι συμμαχίες με τα μικρά κράτη, ούτως ώστε τα μικρά κράτη να έχουν δυνατή φωνή στην Ευρώπη, και συμμαχίες με τις χώρες της περιφέρειας, διότι η περιφέρεια, όλη η ευρωπαϊκή περιφέρεια έχει προβλήματα και πρέπει να είναι στην καρδιά του ευρωπαϊκού σχεδιασμού. Αν τα καταφέρουμε αυτά, τότε θα καταφέρουμε να φτιάξουμε και μια Κύπρο που δεν είναι δημιουργική και μια Κύπρο που δεν είναι τα παιδιά μας περήφανα.